Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άγγελος και σήμερα επιτέλους πήραμε το Kenji. Να βλέπετε εδώ από το Master του Ρίκο πήρα 75 credits και να ξέρετε δεν θα τον έπαιρνα, απλά πήρα μια προσφορά με 99 gems 820 credits. Γι' αυτό από 2.900 πήγε 3.700 κάτι τέτοιο και για να το πάρω, ωραία, νάτος. Να σας πω, μπορούσαμε να πάρω και το MOE ήδη εδώ και καιρό, αλλά πλέον πιστεύω ο Kenji είναι καλύτερος και... ναι, αυτό. Ήθελα πιο πολύ να πάρω τον Kenji. Είναι τέλειος. Και πάμε να τον πάμε level 11. Εννοούσα power, τέλος πάντων. Ωραία. Νομίζω, ναι, τον πήγαμε power 11, ωραία. Ωραία, τον πήγα με power 11, του πήραμε ένα gadget και ένα star power που πιστεύω είναι τα πιο χρήσιμα. Τώρα μην θα παίξω solo, δεν ξέρω. Δεν έχει και πολύ καλή πίστα, αλλά δεν πειράζει. Άμυνα θα παίξω solo και μπορεί μετά να παίξω και κάνα brawl ball ή το volley, το καινούριο. Βασικά το είχε και παλιά, αλλά τώρα το έχουν κάνει αλλιώς για Halloween φάση. Τέλος πάντων, πάμε το πρώτο match. Ωραία. Πρώτη φορά παίζω με Kenji. Γι' αυτό δεν θα είμαι και πολύ καλός. Wait. Ωραία. Θα σκότωσα αυτόν. Brock ήταν, νομίζω, δεν θυμάμαι. Τη super δεν θα την ξοδέψω. Θα πάω εκεί και... Οκ, πέτυχα κάτι. Dead. Πέθανε. Και έλα και εσύ. Νομίζω ότι θα γλιτώσει. Έλα και εσύ και... Τελευταίος. Έλα. Ωραία, πέθανε. Πάμε στο δεύτερο μάτς. Ωραία. Καταρχάς πάμε να σκοτώσουμε αυτή την ήττα. Δεν ξέρω γιατί. Ωραία. Έλα εσύ εδώ. Πέθανες. Α, είναι η Melody. Πέθανες. Ναι. Ωραία. Έλα και εσύ. Ωραία, πέθανες. Έλα και εσύ. Και το τελευταίο Dynamite. Έλα εδώ. Ωραία, τώρα πάμε ένα match brawl ball με έναν φίλο μου που το λένε Άγγελο, όπως και το δικό μου όνομα, που θα παίξει με κορντήλους 700 κύπελα. Αυτό πες να είναι δύσκολο. Mortis, Search και Kenji, οκ. Νομίζω χάσαμε. Έλα. Οκ, μέχρι τώρα δεν παίζω και πολύ χάλια για rank 2 ή 3. Δηλαδή πρώτη φορά που παίζω. Και να χάσω δεν με πολύ νοιάζει, να πω την αλήθεια. Οκ, πέθανα. Εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο, 2v1. Ήταν Kenji vs Kenji και Mortis. Ωραία. Πέθανες. Έβαλα gadget. Νομίζω για GR πρέπει να πάρω το gadget που είναι συν 1. Είναι πολύ χρήσιμο. Και μας έβαλαν γκολ, νομίζω. Α, όχι. Δεν ξέρω πώς το σώσαμε αυτό. Και ναι, το φάγαμε παραλίγο.
να μας σώσει ο Κορντήλιος, αλλά δεν πειράζει. Τώρα νευριάζει και μου κάνει σπρέι στα αλήθεια τώρα. Δηλαδή εγώ μόνο φταίω. Και επίσης είμαι και rank 2 ή 3. Λογικά θα φύγει μόνος του ή θα τον διώξω εγώ, δεν με νοιάζει. Ναι. Έκανα περισσότερο damage, περισσότερα kills, γι' αυτό μου αρέσει που μου κάνει και dislike από πάνω. Τέλος πάντων, πάμε άλλο ένα match. Ναι, έφυγε. Μόνοι μας, Brawl Ball. Και λογικά μετά μπορεί να παίξουμε κι άλλο ένα βόλεϊ. Είναι καλός ο Genji, έτσι νομίζω. Όπως και ο Jail. Απλά μπορεί να βάλει τη Super και το Gadget και... ναι. Και η Colette. Οκ, εδώ... ναι, καλύτερα δεν έπρεπε να παίζα Brawl Ball, είναι εύκολο. Να μπρο, τι μου κάνουν τα bots. Οκ, εντάξει. Δώσε πάσα. Δώσε πάσα. Άντε! Μπρο, του έκλεψα τον γκολ. Πες να νευρίασε. Δώσε πάσα. Δώσε. Έλα. Οκ, δεν θα το... που τα έκλεψα και τα δύο, αλλά τέλος πάντων βγήκα και star player 4-0. Ξέρετε τι, τελικά άλλαξα γνώμη, δεν θα παίξω volleyball. Αν είναι θα κάνω ένα άλλο βίντεο που παίζω τις καινούριες πίστες. Γι' αυτό άμα βλέπετε αυτό το βίντεο, που λογικά θα έχει ανεβεί πριν το άλλο που θα δοκιμάσω τις καινούριες πίστες, να πάτε να το δείτε. Λογικά θα έρθει με το που έρθει αυτό μετά από καμιά εβδομάδα, δεν ξέρω. Να ξέρετε πολλά βίντεο που κάνω, τα έχω κάνει και ξέρω πριν ένα μήνα, ειδικά τα Megabox. Τώρα δεν πιστεύω να πάρει πολλές προβολές τα βίντεο μου, δεν παίρνουν πολλές. Επειδή έχω και κοινό και από άλλες χώρες, δηλαδή περισσότερο έχω από άλλες χώρες παρά από την Ελλάδα. Νομίζω η Ελλάδα είναι θέση 2 και θέση 1 είναι νομίζω η Αγγλία ή κάτι άλλο, δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι. Και ναι, κερδίσαμε. Ναι, δεν ξέρω, είχε μπαγκάρει. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Πείτε μου κάτω στα σχόλια εσάς άμα σας αρέσει ο Kenji και άμα τον έχετε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Bye!